Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Loco Titkov podcast, όπως θα βλέπετε από τις οθόνες σας. Έχω δέσει τα μάτια μου γιατί θέλω να είμαι πιο κοντά στους ανθρώπους που δεν το βλέπουν σε βίντεο αλλά το ακούνε, και κατέληξα να μοιάζω λίγο με τον Illidan από το Warcraft. Σημερινό μας θέμα είναι το AI, τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν θέλω να σταθώ τόσο πολύ στο οικονομικό, εργασιακό κομμάτι, νομικό, αλλά πιο πολύ στο αισθητικό, ψυχολογικό και πώς το AI θα κάνει τον κόσμο πιο βαρετό και χωρίς φαντασία. Loco Titkov podcast. Να πούμε βέβαια ότι δεν έχει φτιαχτεί σε ένα κενό το AI μέσα, έτσι. Δεν είναι ότι αναπτύσσονται όλα στο άπειρο και εκεί που αναπτύσσονται όλα στο άπειρο στην ουτοπία μας, στην τεχνολογική, φτιάχτηκε και ένα AI. Είναι κατευθυνόμενη τεχνολογία, το που θα επενδύσει ο κόσμος, τι υπάρχει σε ανάγκη, τι πιστεύουν ότι θα υπάρξει. Τόσα λεφτά σκάνε σε αυτό, δεν είναι τυχαίο. Για κάποιο λόγο ποντάρουν εκεί. Σκεφτείτε μόνο ότι πριν λίγα χρόνια υπήρχε λιγότερη προσφορά σε εργατικά χέρια από μετανάστες λόγω καραντινών σε διάφορες χώρες του κόσμου. Οπότε όλες οι πιο χαμαλοδουλειές είχαν βρεθεί σε μια κρίση. Αυτό το περάσαμε ακόμα και στην Ελλάδα με τα χωράφια, που δεν μπορούσαν πολλοί Σλάβοι να έρθουν, ή και στην Γαλλία το ίδιο. Στην Αγγλία το περάσανε και λόγω Brexit, ας πούμε, που χαθήκανε πολλές δουλειές που δεν θα έκανε ο μέσος Άγγλος, γιατί προορίζεται για αλλού στη γραμμή παραγωγής. Οπότε πώς θα αντικαταστήσουμε όλα αυτά τα επαγγέλματα? Με αυτοματισμό. Είναι μια πολύ εύκολη λύση. Δεν λέω ότι επειδή κλείσαν τα σύνορα το 20 λόγω κορονοϊού φτιάξαν το AI. Απλά λέω ότι βλέποντας πόσο ανάγκη έχουν από τα πιο φθηνά εργατικά χέρια, στραφήκανε στην αυτοματοποίηση. Και αυτό είναι αποδεδειγμένο και στην Αγγλία. Σμπρώξανε και τα πανεπιστήμια προς τα εκεί να σπουδάσουν αυτοματοποίηση άνθρωποι για να βάλουν τα ρομπότ μπροστά. Γιατί κακά τα ψέματα, ο μόνος τρόπος να ανταγωνιστεί στην Κίνα είναι το ρομπότ. Δεν μπορεί στη Δύση να γεννάμε από 1,5 ως 0 παιδιά και στην Κίνα να γεννάνε 2 και παιδιά και να πηγαίνουν όλα στη βιομηχανία. Ξεκάθαρα, εδώ υπάρχει ανταγωνισμός. Οπότε πώς θα καλύψουμε αυτό το κενό εμείς στη Δύση? Με ρομπότ, με περαιτέρω αυτοματοποίηση. Και αυτό σίγουρα μετά από ένα βαθμό χρειάζεται και ένα μυαλό σε εισαγωγικά, οπότε εκεί χρειαζόμαστε την τεχνητή νοημοσύνη. Και να σας πω τώρα και μια θεωρία συνωμοσίας. Γίνανε πάρα πολλές μαζικές και σημαντικές απεργίες τα τελευταία χρόνια. Και είδαμε και σε μπεργκεράδικα στην Αμερική και σε τρένα και αεροπλάνα στην Αγγλία και τεράστιες απεργίες στην Ινδία. Οπότε λέω εγώ τώρα μια θεωρία συνωμοσίας. Θεωρία συνωμοσίας, μην το πάρετε σοβαρά. Μήπως με το να σιγουρεύουν ότι πάντα κάποιο ρομπότ θα δουλεύει σε αυτή τη θέση μπορούν να σοπάσουν και οι απεργοί που μας τα έχουν πρίξει? Είναι μια θεωρία συνωμοσίας. Δεν λέω ότι είδανε, απεργούν όλοι στο εργοστάσιο, πάμε να φτιάξουμε ρομπότ. Απλά λέω ότι σχετίζονται. Βάλτε το σε ένα context μαζί με τα προηγούμενα. Φτηνά εργατικά χέρια, τα φτηνά εργατικά χέρια τελειώνουν λόγω Brexit, λόγω κλειστών συνόρων, λόγω κορονοϊού, και τώρα έχουμε και την κρίση, πρέπει να ανταγωνιστούμε την Κίνα. Όλα αυτά σε ένα πλαίσιο μέσα, θεωρώ ότι το AI, η τεχνητή νοημοσύνη, μπορεί να λύσει πάρα πολλά οικονομικά ζητήματα και πολιτικά. Γιατί άμα το σφήνιαζε πραγματικά ο λαός, κυρίες και κύριοι, θα φτιάχνανε αλκοόλ που σε μεθάει, αλλά οδηγάς καλύτερα. Αλλά δεν το θέλουν αυτό, βλέπετε. Θέλουν να φτιάξουν AI. Και δεν θέλω να σχολιάσω τόσο πολύ το εργασιακό κομμάτι και ότι θα χαθούν δουλειές. Ναι, κάποιες θα χαθούν, πάντα συμβαίνει αυτό. Αλλά μην ανησυχείτε καθόλου. Έχουν σκεφτεί 1002 μαλακίες για δουλειές. Πάντα θα βρίσκονται. Είτε αυτό είναι ξαφνικά ότι χρειαζόμαστε παραπάνω κόσμο στη reception να λέει γεια σου, είτε χρειαζόμαστε product design place manager. Θα βρούνε μαλακίες να κάνουμε. Μην ανησυχείτε καθόλου. Δεν θα πάει χαμένος. Όλοι θα δουλεύουμε για πάντα. Μην ανησυχείτε. Δηλαδή θα δουλεύετε εσείς. Εγώ ελπίζω να τη γλιτώσω όσο μπορώ ακόμα, γιατί συγγνώμη παιδιά, αλλά αυτό που κάνω τώρα δεν το βλέπω σαν δουλειά. Γι' αυτό και γυρνάω podcast ημέρα απεργίας. Δεν το βλέπω σαν δουλειά, δεν είναι για κέρδος. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι απεργία και δεν θα έχω κανονικούς χορηγούς σήμερα, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον πραγματικό χορηγό αυτού του επεισοδίου. Είναι ο Ήλιος. Πού είναι η κάμερα? Ήλιος. Είναι ο Ήλιος. Ήλια μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ που μου δίνεις βιταμίνη D κάθε μέρα και έτσι μπορεί να μεταβιβάζεις τη σερωτονίνη καλύτερα.
Ήλιε, σε ευχαριστώ για όλο το νερό, για όλο το φαΐ που έχεις κάνει. Ήλιε μου, σε ευχαριστώ που εσύ ανασταίνεις τα πράγματα και δίνεις ζωή σε όλα. Ήλιος είναι ο σπόνσορας του επεισοδίου. Βγες έξω μια βόλτα, έχει ήλιο. Τώρα με απασχολεί κυρίως το λεγόμενο generative AI, δηλαδή που παράγει εικόνες και βίντεο. Και ο λόγος που με ανησυχεί είναι γιατί μου φαίνεται ότι η φάση γίνεται λίγο McDonald's, δεν νομίζετε? Είναι λίγο απλά. Πώς είναι τα McDonald's, το fast food γενικά? Φάε ζάχαρη. Πώς θα το κάνουμε αυτό νόστιμο? Βάλε αλάτι. Βάλε λιπαρά. Και πώς. Απλά βάλε λιπαρά, ζάχαρη και αλάτι. Κάπως έτσι νιώθω ότι είναι και το AI λίγο. Ότι γίνονται όλα, ομογενοποιούνται σε ένα χυλό, μια βλακεία μαζεμένη, γρήγορο, φτηνό και απλό. Είναι σαν τα video games που απλά έχουν ωραία γραφικά. Wow, είναι ωραία γραφικά. Ναι, είναι καλό το παιχνίδι. Έχει ωραία γραφικά. Είναι καθόλου διασκεδαστικό να παίζεις? Έχει μυστικά να μάθεις, κάτι να σου δείξει για τον εαυτό? Είναι ωραία τα γραφικά. Νιώθεις ένα. Είναι ωραία γραφικά. Κοίτα αυτόν τον κόσμο. Είναι μεγάλος και έχει ωραία γραφικά. Wow. Αυτό το φαγητό είναι καλό. Έχει αλάτι και ζάχαρη. Μάλιστα. Σου αρέσει το αλάτι και ζάχαρη, έτσι? Πεθαίνω για αλάτι και ζάχαρη. Είναι η βιολογία μου. Γεννήθηκα για να τρώω αλάτι και ζάχαρη. Ωραία, φάει αλάτι και ζάχαρη. Αυτό το πράγμα. Και έτσι είναι κάπως και οι εικόνες του AI. Μου φαίνονται ότι είναι όλες λίγο. Wow! Γράφεις ελάφι και είναι ένα ελάφι και είναι super. Wow! Και γυαλίζει και είναι τεράστιο. Wow! Εντάξει, και από πριν είχε τέτοιους στόχους η αγορά. Και από πριν δηλαδή, πριν βγει το AI, την ίδια σαπίλα θέλουν να μας προσφέρουν. Και την ίδια σαπίλα προσπαθούν να μας προσφέρουν συνέχεια στη μαζική παραγωγή, μαζική κατανάλωση. Λογικό είναι. Εγώ θέλω να σταθώ πιο πολύ στο πώς όλο αυτό το τεχνολογικό επίτευγμα και νοοτροπία και όλο αυτό το spam που τρώμε μπορεί να μας επηρεάσει εμάς τους ίδιους και τις ίδιες. Παιδιά, βλέπω καλύτερα με κλειστά τα μάτια. Βαθύ, σκεφτείτε το. Τροφή για σκέψη. Δεν ξέρω που δείχνω, αλλά τροφή για σκέψη. Ας ξεφύγουμε από την κερδοσκοπία λίγο. Μην κοιτάμε το κέρδος και την αγορά. Ωραία. Πάμε σε μια viral εικόνα AI. Τώρα, μιας και λέμε για μάτια, το All Eyes on Rafah. Το θυμάστε, μια εικόνα για την Παλαιστίνη που είχε γίνει viral επειδή είχαν βομβαρδίσει τη Ράφα από το Ισραήλ. Και ήταν, ξέρω εγώ, αυτά τα γράμματα σχηματισμένα. Θα το βάλω και στο βίντεο. Δεν ξέρω που είναι γιατί δεν βλέπω. Και έγραφε All Eyes on Rafah, φτιαγμένο από αντίσκηνα που και γράτη την Παλαιστίνη. Έχετε παρατηρήσει πόσο λεπτομέρεια έχει αυτή η φωτογραφία, αυτή η εικόνα, πόσο wow ήτανε? Καταλαβαίνω το point του να θες να βάλεις κάποιες σκηνές να λένε All Eyes on Rafah, το μήνυμά σου, πολύ δυνατό. Αλλά γιατί πρέπει να είναι τόσο τέλειο? Γιατί είναι σαν βγαμένο video game. Ο δημιουργός πήγε και είπε: θέλω και άλλη λεπτομέρεια. Δεν μου φτάνει αυτό εκεί πίσω. Αυτό εκεί πίσω που λέει που είναι τα βουνά, βάλε και άλλη λεπτομέρεια. Θέλω All Eyes on Rafah και να είναι τέλειο πίσω. Δηλαδή, πρώτο command prompt, πρώτη εντολή, ξέρω εγώ, γράφει: φτιάξε μου ένα που λέει All Eyes on Rafah με σκηνές. Οκ. Ωραία, αλλά θέλω να μου κάνεις τα βουνά τέλεια και να είναι μακριά και να βλέπει το μάτι μακριά. Λες και ρυθμίζεις τα settings στο παιχνίδι για να βλέπεις μακριά, ξέρω εγώ, έτσι. Τέλεια γραφικά, wow, ναι. Και βάλε μου και lens flare να είναι σαν J.J. Abrams, να γυαλίζει. Wow. Κάτσε ρε φίλε, ένα πόστερ είναι. Που είναι πολύ ωραία, καταλαβαίνω. Δηλαδή, αν μου κάνεις ένα σκίτσο All Eyes on Rafah με τις σκηνούλες, θα βάζεις και λίγο την προσωπικότητά σου μέσα, θα τρέμε το χέρι λίγο από το άγχος για τους Παλαιστίνιους, θα έβαζες μια πινελιά λίγο πιο κοντά στα δικά σου δεδομένα, θα υπήρχε λίγο ανθρώπινος παράγοντας. Τώρα βλέπω απλά κάτι που είναι wow, είναι όχι ανθρώπινος παράγοντας ο δικός σου, είναι όλοι οι ανθρώπινοι παράγοντες. Ναι. Wow. Και είναι και ο άλλος ο τρελάρας, ο Jodai Graphics, ο οποίος κάνει τώρα μόνο AI αφίσες, είναι τρελές και έχει κάνει και αυτές για τα Tembi. Τη μία από αυτές δηλαδή, δεν ξέρω. Και εντάξει, καταλαβαίνω το συμβολισμό. Wow, μια γροθιά στη μέση του συντάγματος. Πολύ σωστό. Ένα τρένο που έφτασε και έχει πέσει στην πλατεία. Ναι. Οι πολιτικοί κάνουν συγκάλυψη. Πολύ ωραία αυτά, αλλά γιατί πρέπει να έχει τόση γαμημένη λεπτομέρεια αυτή η εικόνα παντού? Για ποιο λόγο το κεντρικό μήνυμα της αφίσας είναι το ίδιο λεπτομερές με το background? Για ποιο λόγο είναι όλα τόσο τέλεια? Και εκεί είναι η ένστασή μου. Ότι βλέπεις οποιαδήποτε εικόνα AI και φαίνεται σαν να έχει πέσει τρομερή δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Ξέρω δηλαδή, ως άνθρωπος που έχει μεγαλώσει χωρίς AI, ξέρω ότι μια τέτοια εικόνα θέλει πολύ τσίκι-τσίκι. Δεν καταλαβαίνω αν μια εικόνα AI είναι φτιαγμένη με την πρώτη ή με τη χιλιοστή. Δεν καταλαβαίνω αν δεν του βγήκε η πρώτη και έβαζε ξανά προσπαθούσε. Κάνε μου γροθιά στο Σύνταγμα, να είναι μεγάλη, να είναι έτσι. Και έφτασε εδώ, ή αν ήταν με την πρώτη.
Γιατί στα μάτια μας έχουν τον ίδιο κόπο μέσα. Και είναι λογικό όταν βλέπεις κάτι που έχει κόπο να νιώθεις ένα δέος σαν άνθρωπος, έτσι. Είτε μιλάμε για την Ακρόπολη, τις πυραμίδες, ένα πύργο από τραπουλόχαρτα, ένα καθαρό σπίτι. Είναι πολύ λογικό να νιώθεις ένα δέος, γιατί νιώθεις την ουσία του ανθρώπου εκεί μέσα. Του έχει πέσει κόπος, το αναγνωρίζεις αυτό. Αλλά σε αυτό είναι λίγο περίεργο, γιατί βλέπεις τον κόπο, αλλά δεν υπάρχει κόπος και λίγο με σκαλώνει προσωπικά. Φαίνεται σαν να έχει πέσει τρομερή δουλειά και δεν έχει πέσει καθόλου. Έχει μηδέν ουσία. Είναι το ανάποδο της Καραδίμου, όπου δεν ρίχνει καθόλου δουλειά. Βλέπεις ότι είναι βγαλμένα τελείως πρόχειρα και είναι τέλεια. Γιατί έχουν μέσα πολύ άνθρωπο. Ωραία, ξέρω ότι ξέφυγα λίγο με το μυστικισμό μου, αλλά συγγνώμη, φτάσαμε στα μονοπάτια της ελευθερίας Καραδίμου και δεν μπορώ να το εξηγήσω με την κοινή λογική εκεί. Θέλω να πω απλά ότι όταν κάτι έχει τη δική του αλήθεια, ακόμα και αν είναι κάτι πολύ λάθος και πρόχειρο, φαίνεται. Αντίστροφα, όταν κάτι. Πώς να σας το πω, αυτές οι εικόνες, άμα βγαίναν τυχαία, δεν θα είχε νόημα. Τώρα, στο πλαίσιο αυτό είναι ότι είναι το σύμβολο ότι έχει κάποιο νόημα αυτή η γροθιά στο Σύνταγμα μπροστά. Άμα δεν είχε συμβεί τίποτα από αυτά και βγάζαμε αυτές τις εικόνες, δεν θα είχε νόημα. Έτσι είναι όλο το AI. Θα μπορούσε να είναι κάτι wow, θα μπορούσε και να μην είναι. Με καταλαβαίνετε καθόλου. Γράψτε μου στα σχόλια αν με καταλαβαίνετε, γιατί δεν μπορώ να κάνω live διάλογο. Άλλη φορά θα κάνω live podcast, το υπόσχομαι. Ας παρατηρήσουμε λοιπόν σε αυτές τις εικόνες και οποιαδήποτε εικόνα τέτοιου στυλ, άμα θέλετε, πόσο πολύ λεπτομέρεια έχει στο background και σε τραβάει. Για ποιο λόγο εγώ, φίλε μου, να κοιτάξω το κέντρο και να δώσω εκεί βάρος και όχι σε αυτόν τον ωραίο ήλιο και το φόντο από πίσω? Είναι όλα τέλεια. Δεν κάνεις καν σωστά τη δουλειά σου. Που σε ένα γραφιστικό τι θες, να δώσεις βάση σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Είναι τόσο εύκολο να χαθείς στα περιφερειακά και να χάσεις το μήνυμα. Γιατί αυτή η έντονη επιβλητική αισθητική σε ρουφάει. Σε ρουφάει και σε ορίζει. Ως τώρα βλέπουμε πως είτε μιλάμε για αφίσα για Τέμπη, καρικατούρα Τραμπ, αφίσα για Παλαιστίνη ή διαφημιστικό καφετέριας, οι AI φωτογραφίες είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και έχουν τρία κοινά. Μια αχρίαστη γυαλάδα και θαμπάδα, ένα τρομερό lens flare, έτσι λες και είναι ταινία, ξέρω εγώ. Έχουν λεπτομέρεια που δεν ζήτησε κανείς, κυριολεκτικά. Κανείς δεν είπε ωραία διαφημιστική καφέ, αλλά βάλε μου πάρα πολύ λεπτομέρεια με άχρηστα πράγματα πίσω στην πόλη να αχνοφαίνονται. Και σου βγάζει ότι έχει πέσει πολλή δουλειά. Σου βγάζει ότι έχει κόπο αυτό, ότι έχει τσικ. Λογικό είναι, ως τώρα έτσι το έχουμε μάθει. Και όσα είπα, δεν ξέρω πόσο εύκολα τα ξεφορτώνεσαι. Νομίζω στα φορτώνουν με το ζόρι. Είτε πας να πεις θέλω μια αφίσα psychedelic, είτε να πεις θέλω μια gothic, είτε μια hip hop. Αυτά τα τρία που είπα πάλι θα υπάρχουν. Και αυτή η αισθητική θα επικαθορίζει το περιεχόμενό σου αναγκαστικά. Κάτι που θα φαινόταν πολύ πιο ξεκάθαρα στο περιεχόμενο αν έβγαζες τον εαυτό σου με έναν τρόπο που εκφράζεσαι καλύτερα. Μπορεί να εκφραστείς καλύτερα με μέτρια τέχνη από ότι το AI με την τέλειά του τέχνη. Γιατί ξέρει να κάνει ένα πράγμα. Ενώ εμείς είμαστε λίγο πιο πολυδιάστατοι. Και είναι άλλο να μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα εργαλεία του AI για να κάνεις κάτι δικό σου. Για παράδειγμα, δείτε το τελευταίο βίντεο κλιπ του Igor, του Γάλλου, με 3R, Igor. Είναι ξεκάθαρα AI. Το ADHD λέω, το δείχνω και εδώ κάπου. Ξεκάθαρα AI. Αλλά δεν αφήνει το AI να παρεμβάλλεται σε αυτό, γιατί έχει βάλει μέσα δική του αισθητική στα χρώματα, στο φωτισμό, στο μοντάζ, πολύ σημαντικό, συγχρονισμένο με μουσική. Έχει και ένα μηνυματάκι μέσα, είναι ωραίο. Παρ' όλα αυτά βλέπεις μια πολύ κεντρική αισθητική να κυριαρχεί. Είναι τα μάτια των ανθρώπων, είναι το στυλ των κινήσεων. Αυτό δεν ξέρω αν στο μέλλον θα αλλάξει ή θα ομογενοποιείται περισσότερο. Και σας λέω ότι αυτό είναι ένα ξεχωριστό βίντεο κλιπ, ωραία μαγιά τους. Αύριο μεθαύριο θα βγάλει ένας από εσάς ένα παρόμοιο. Μετά θα βγάλει μια άλλη από εσάς κάτι επίσης παρόμοιο. Μετά κάποιο άλλο από εσάς κάτι επίσης παρόμοιο. Λοιπόν, μέχρι 3 φύλλα θα βάλω για παράδειγμα, παιδιά. Και μετά θα βγάλω κι εγώ κάτι. Τελευταίος και κατεδρωμένος. Ωραία. Έτσι πάει. 3 φύλλα, binary, non-binary και μετά εγώ. Και θα βγάλω κι εγώ κάτι. Εν τέλει θα γίνουμε όλοι προϊόντα της σειράς. Πώς είναι αυτό το φίλτρο μορφιάς που έχουν όλες οι κάμερες σε τα κινητά, που απλά σου θολώνει τη μάπα και σβήνει τα σπυράκια και τις ρητίδες και φαινόμαστε όλοι με ίδια φάτσα, λες και είμαστε μωράκια χωρίς κανένα γαμμένο λόγο. Κάπως έτσι. Αυτό νιώθω ότι οδεύουμε προς μια κεντρική αισθητική ομογενοποίηση, να μοιάζουμε οι ίδιοι όλοι στα AI έργα μας, whatever. Και άντε εμείς είμαστε καλά και έξυπνα παιδιά, θα χρησιμοποιήσουμε το AI μόνο για να γράφει ερωτικό πορνό, έτσι, να γράφει τσόντοϊστορίες απλά, να διασκεδάζουμε. Κανονική μαζική κουλτούρα, μαζική κατανάλωση. Γράψε μου τσόντες, βλανίζομαι, τελειώνω, μια χαρά.
ως εκεί. Όχι να το κάνουμε τέχνη, να το κάνουμε. Μια τσόντα. Αυρανίζομαι, μια χαρά. Μέχρι εκεί. Αλλά ξέρετε ποιος δεν είναι καλό παιδί και έξυπνος? Οι επιχειρήσεις. Και δεν εννοώ μόνο οι μεγάλες, γιατί σε αυτές άντε υπάρχει ανταγωνισμός, πες. Που δεν υπάρχει, γιατί εκεί πέρα είδαμε κάτι σάπια AI πράγματα σε Zara, McDonald's, Coca-Cola, σάπια χάλια. Αλλά όλες οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις που μπορεί όντως να μην έχουν λεφτά για marketing, αλλά έχουν λεφτά για να πληρώσουν συνδρομή του AI και που να πηγαίνουν στο γραφίστα, μωρέ, βάλε εκεί στο ρομπότ να στα κάνει και να τα βάλουμε. Ο προηγούμενος γραφίστας μας έβαζε φωτογραφίες του καφέ, τώρα θα μας βγάζει τον καφέ καταράκτη από πάνω να χύνει και από κάτω να είναι η πρέβεζα. Μαγκιά, πολύ καλό. Και πριν η αγορά, ξαναλέω, είχε αυτούς τους στόχους και πριν ήταν όλα σάπια. Απλά τώρα θα γίνει τόσο μαζικό, τόσο προσβάσιμο. Δεν έγινε προσβάσιμη η ομορφιά και η σπιρτάδα και το ξεχωριστό. Έγινε προσβάσιμη η μαλακία. Θα δούμε τόσες μαλακίες. Θα είναι όλες οι καφετέρες με AI διαφήμιση απ' έξω. Μέχρι που θα γεμίσει ο τόπος με αυτό το στυλ και δεν θα ξέρεις τι βλέπεις πλέον. Θα λες γυρομαχίες, αυτό φαίνεται ενδιαφέρον σουβλατζίδικο. Τελικά δεν είναι σουβλατζίδικο, είναι εξώφυλλο από επιτραπέζιο. Οκ, ναι, τώρα πρέπει να φάω τα ζάρια γιατί μου έχει ανοίξει όρεξη. Και το χειρότερο από όλα τα AI ήταν το Ghibli, γιατί ξέρουμε πως ο Μιγιαζάκη γενικότερα στο Ghibli Studio όλος ο κόσμος είναι παραμυθένιος, οι χαρακτήρες έχουν ένα βάθος. Και δεν είναι απλά καλοί, κακοί, είναι περίπλοκοι, έχουν πάθη, ακόμα και οι καλοί είναι περίεργοι και αυτοί που νομίζεις κακοί τελικά έχουν άλλους στόχους, είναι και αυτοί πληγωμένοι, έχουν αγάπη στη ζωή τους, προσπαθούν για πράγματα και δείχνει πόσο περίπλοκος είναι ο κόσμος. Και καταλαβαίνω για ποιο λόγο να θες να δεις την παρέα σου με αυτό το φίλτρο, με αυτό το τέλος πάντων σε στυλ Ghibli, γιατί έτσι είναι η φιλία, έτσι είναι η αγάπη, έτσι είναι η ζωή, αλλά δεν μπορώ να βλέπω τον Τραμπ και το Μάσκ και τη Μενδώνη με αυτό το στυλάκι. Δεν μπορώ να βλέπω τον Τραμπ γλυκούλη. Γεια σας, είμαι ο Τραμπ. Γεια σας, είμαι ο Elon Musk. Μη Μενδώνη. Σταματήστε να τους κάνετε cool. Δεν είναι αυτοί. Το βλέπω και συγκινούμε. Λέω, αχ, η καημένη Μενδώνη για να φώναζε στην άλλη μεταρχαία. Κάποιους δαίμονες θα είχε μέσα της, όπως είχε γίνει και στην πριγκίπισσα Μονονόκια, ξέρω εγώ. Δεν θέλω να το κάνω αυτό. Τους κάνετε πολύ γλυκούλιδες και δεν θέλω να είναι έτσι. Εδώ το Graveyard of Fireflies του Ghibli, ξέρω εγώ, που δείχνει υποτίθεται τη βαρβαρότητα του πολέμου, δεν σου δείχνει ποτέ τον μεγάλο κακό του πολέμου που τελικά έχει εσωτερικούς δαίμονες. Είναι απλά ο πόλεμος, έχει μια κατάσταση άσχημη και δεν προσπαθεί, ίσως είναι η μόνη ταινία, δεν ξέρω, που προσπαθεί να ανθρωποποιήσει και να δείξει τις πολλές πλευρές των υποκειμένων που εμπλέκονται. Και εσείς το κάνατε με το να βάλετε το γραμμένο τον Elon Musk σε τέτοιο Ghibli, ξέρω εγώ. Και τώρα που μιλήσαμε για ψυχολογία και αισθητική, πάμε να μιλήσουμε για συνδικαλισμό. Σας την έφερα. Είναι απεργία. Πρέπει να κάνω τοποθέτηση. Κάποια στιγμή είχε βγει AI τραγούδι, νομίζω Drake, και αυτός που το έβγαλε το είχε βάλει και Spotify και έβγαζε λεφτά. Και ήταν ωραίο τραγούδι, ωραίο. Όσο ωραίο μπορεί να είναι Drake τραγούδι. Φαινόταν ότι κάτι έλειπε, αλλά εντάξει, και είχε AI φωνή Drake. Οπότε τι έγινε, τον κυνηγήσκαν οι δισκογραφικές του Drake. Κάτσε ρε φίλε, δεν μπορείς να το κάνεις εσύ αυτό. Αλλά μετά, όχι δισκογραφικές, το Hollywood θέλησε να βάλει AI για να γεμίσει τις σκηνές των ηθοποιών. Άμα δεν μπορείς, κάτσε να σου βάλουμε AI, να το κάνουμε. Και κάνανε χαμό, ας πούμε, και σεναριογράφοι να μην χρησιμοποιείτε το AI για να τους γράφουν τα κείμενα. Δηλαδή, όταν πρόκειται να χτυπηθεί το κεφάλαιο μια επιχείρηση, χαμός. Τι κάνετε, πνευματικά δικαιώματα. Όταν πρόκειται αυτό να σου γαμίσουν τη δουλειά τελείως, κάνει ένα θέμα. Μια χαρά. Business as usual. Οπότε δεν είναι τόσο πολύ θέμα ότι το AI είναι αυτομάτως καπιταλιστικό, είναι αυτομάτως εργασιακό. Έχει σημασία ποιος το έχει προφανώς. Προφανώς κατευθύνεται και σε περιεχόμενο και σε αισθητική. Και έτσι όπως είναι φτιαγμένο τώρα και έτσι όπως είναι ο κόσμος και η ανάγκη που έχουμε να βλέπουμε εικόνες και βίντεο μαζικά συνέχεια, θα βγάλει πάρα πολύ σαβούρα. Πάρα πολύ σαβούρα. Δεν θέλω να είμαι ο τύπος που λέει εγώ πήρες χακαρισμένο FL Studio και το παίζει μουσικός. Ναι, ο καθένας μπορεί να γίνει και μουσικός και οτιδήποτε κλπ. Δεν λέω να μην γίνουμε καλλιτέχνες, να μην δημιουργούμε και αυτά. Αλλά η αλήθεια είναι, όταν κάνεις κάτι τόσο προσβάσιμο, θα βγουν πολλές μαλακίες. Και από τη μέρα που άνοιξε το YouTube έχουν βγει μερικά διαμάντια και έχουν βγει και πολλές μαλακίες. Και από τη μέρα που πήραν χακαρισμένο FL Studio σπίτι άνθρωποι και γράφουν μουσική, έχουν βγει, πείτε το εσείς, πολλές μαλακίες ακριβώς.
Πάμε κάτω, γράψτε στα σχόλια μαζί. 1, 2, 3. Πολλές μαλακίες, αλλά έχουν βγει και ωραία πράγματα. Οπότε δεν καταδικάζω κατευθείαν. Το AI θα βγάλει μόνο μαλακίες, αλλά είναι τέτοια η απέτηση για μαλακίες αυτή τη στιγμή, για λόγους διαφήμισης, για λόγους να γλιτώσουμε λεφτά, που θα φάμε τόσο spam και θα γίνει τόσο ανάλατη και νερόβραστη και βαρετή η ζωή, και ο μόνος τρόπος να ξεχωρίζει μετά αισθητικά θα είναι επειδή δεν θα χρησιμοποιείς AI. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Τα λέμε την επόμενη Τετάρτη. Loco! Titkov Podcast.